Η Blue Origin πατά προσωρινά φρένο στο διαστημικό τουρισμό. Η Blue Origin, η αεροδιαστημική εταιρεία του Jeff Bezos, ανακοίνωσε ότι το υποτροχιακό της όχημα New Shepard θα παραμείνει καθυλωμένο στο έδαφος για τουλάχιστον 2 χρόνια, καθώς η εταιρεία εστιάζει στη συμμετοχή της στην επιστροφή ανθρώπων στη σελήνη. Αντί για σύντομες πτήσεις αναψυχής στα όρια του διαστήματος, η Blue Origin επιλέγει τώρα να επενδύσει σε αποστολές βαθύτερου διαστήματος, ευθυγραμμίζοντας τα σχέδιά της με το πρόγραμμα Artemis της NASA. Όπως επισημαίνεται, η πάυση των πτήσεων του New Shepard συνδέεται άμεσα με τον εθνικό στόχο των Ηνωμένων Πολιτειών για την επιστροφή στη σελήνη και τη δημιουργία μιας μόνιμης, βιώσιμης ανθρώπινης παρουσίας εκεί. Κεντρικό ρόλο στα σχέδια αυτά έχει το σεληνιακό σκάφος Blue Moon. Η Blue Origin έχει εξασφαλίσει συμβόλαιο με την NASA για την προσεδάφιση αστροναυτών στη σελήνη και εφόσον το χρονοδιάγραμμα τηρηθεί, η πρώτη επανδρωμένη αποστολή με Blue Moon θα πραγματοποιηθεί στο πλαίσιο της Artemis 5, η οποία στοχεύει σε εκτόξευση το 2029. Ωστόσο, η εταιρεία δεν σκοπεύει να περιμένει μέχρι τότε για να δοκιμάσει τις δυνατότητές της. Μέσα στο 2026 σχεδιάζει την εκτόξευση μιας ρομποτικής αποστολής επίδειξης με ένα Pathfinder μοντέλο του Blue Moon, το οποίο θα επιχειρήσει προσεδάφιση στη σεληνιακή επιφάνεια. Πρόκειται για κρίσιμο βήμα, καθώς θα δοκιμαστούν στην πράξη τα συστήματα καθόδου, προσεδάφισης και λειτουργίας στο απαιτητικό περιβάλλον της σελήνης. Την ίδια στιγμή, το πρόγραμμα Artemis ετοιμάζει την πρώτη επανδρωμένη αποστολή που αναμένεται να πραγματοποιήσει πτήση γύρω από τη σελήνη με πιθανή ημερομηνία εκτόξευσης ήδη από τις 8 Φεβρουαρίου. Οι επόμενες αποστολές Artemis 3 και Artemis 4, που θα φέρουν ξανά ανθρώπους στη σεληνιακή επιφάνεια, έχουν επιλέξει το Starship της SpaceX ως όχημα προσεδάφισης, αφήνοντας προς το παρόν την Blue Origin σε δεύτερο ρόλο. Αυτό καθιστά ακόμα πιο κρίσιμη την επιτυχία του Blue Moon, καθώς η εταιρεία του Bezos καλείται να αποδείξει ότι μπορεί να σταθεί ανταγωνιστικά απέναντι στη SpaceX. Μέχρι τώρα, η Blue Origin είχε επικεντρωθεί στον διαστημικό τουρισμό με το New Shepard. Η εταιρεία έχει πραγματοποιήσει 38 αποστολές, εκ των οποίων οι 17 ήταν επανδρωμένες. Συνολικά, 92 άτομα έχουν ταξιδέψει με το New Shepard σε υποτροχιακές πτήσεις. Η διετής παύση δεν σημαίνει οριστικό τέλος του διαστημικού τουρισμού για την εταιρεία, αλλά δείχνει ξεκάθαρα τις προτεραιότητές της. Σε αυτή τη φάση, η Blue Origin επιλέγει να ανταλλάξει τη λάμψη των τουριστικών πτήσεων με το μακροπρόθεσμο κύρος της συμμετοχής στην επόμενη εποχή της ανθρώπινης παρουσίας στη σελήνη.